Hello Snowflakes, τι κάνετε, πώς είστε? Σήμερα θα κάνουμε combi manicure χωρίς τροχό. Όσο περίεργο και φαίνεται, και όμως γίνεται. Τα νύχια αυτά είναι 1 με 1,5 μήνα, αν θυμάμαι καλά. Θα τα αφαιρέσω μία γρήγορη, off camera. Και αν δεν έχετε τροχό, έχω κάνει ένα σχετικό βιντεάκι με τρόπους να αφαιρέσετε το manicure. Θα το βάλω κάπου εδώ πάνω, να το πατήσετε για να το δείτε. Αφαιρέσαμε λοιπόν το ημιμόνιμο που ήταν από πάνω. Δεν θα το αφαιρέσω όλο, καθώς θέλω να κάνω συντήρηση σε ενίσχυση φυσικού. Οπότε θα αφήσω το υλικό από κάτω και πάμε να ξεκινήσουμε. Ξεκινάμε σπρώχνοντας τα επονύχια προς τα πίσω με ένα cuticle pusher. Όπως έχουμε πει, η κίνηση είναι σπρώχνω και ανασηκώνω ελαφρά, όσο πιο παράλληλα με τον νύχι γίνεται. Στη συνέχεια με μία λίμα, η καλύτερη επιλογή είναι μία λίμα 240, όμως μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και μία εκατοστάρα λίμα, απλά δεν μπορείτε να επιμείνετε για πολλή ώρα στο ίδιο σημείο. Όπως είπαμε λοιπόν, με μία λίμα πάμε και σπρώχνουμε, ή μάλλον λιμάρουμε σπρώχνοντας το επονύχιο. Πάμε όσο πιο κοντά γίνεται και λιμάρουμε την περιοχή γύρω από τα επονύχια για να φύγουν τα πετσάκια. Ασκώ ελάχιστη πίεση και δεν επιμένω για πολλή ώρα στο ίδιο σημείο. Προσέχω πάντα το επονύχιο της πελάτσας, γιατί μπορεί να πονάει αν η λίμα είναι πολύ άγρια. Κόβοντας τη λίμα με μία μητούλα όπως έχω κάνει εγώ εδώ, βολεύει για να μπούμε ακόμα καλύτερα κάτω από το επονύχιο. Ξεσκονίζουμε καλά και πάμε να λιμάρουμε το επονύχιο και το δέρμα γύρω από τα νύχια. Και πάλι ασκώ ελάχιστη πίεση και δεν λιμάρω στο ίδιο σημείο για αρκετή ώρα, καθώς μπορεί να τραυματίσω το δέρμα. Το κάνω πάρα πολύ απαλά και πολύ προσεκτικά. Και πάμε τώρα να κόψουμε μόνο ό,τι προεξέχει. Και τώρα θα λιμάρουμε και την υπόλοιπη επιφάνεια του νύχιου για να είναι έτοιμο για να τοποθετήσουμε οποιοδήποτε υλικό από πάνω. Απολυμμένουμε με ενόπνευμα και κάνουμε μικρές διορθώσεις, αν χρειάζεται. Και τα νύχια μας είναι έτοιμα. Κάντε like και subscribe αν σας άρεσε. Bye!